Παραλία του Σχοινιά καθάρισε σήμερα η περιβαλλοντική οργάνωση Μεσόγειος SOS με τη βοήθεια εθελοντών για 16η συνεχόμενη χρονιά. Φορείς και εθελοντές καθάρισαν τον πρωί και την παραλία στη Γλυφάδα. Μικροί και μεγάλοι ξεχύθηκαν στην παραλία αλλά και στο δάσος που την περιβάλλει, παραδίδοντας μαθήματα εθελοντισμού. Μαζί με τη σακούλα και τα γάντια, οι εθελοντές κρατούν σημειώσεις και παρατηρούν. Σε ένα φυλάδιο που τους δίνει το Πανεπιστήμιο Πατρών, σημειώνουν τι σκουπίδια βρίσκουν. Αυτά τα δεδομένα είναι εξαιρετικής επιστημονικής σημασίας. Ήδη εδώ και 3 χρόνια επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα συνεχώς και έτσι για πρώτη φορά η Ελλάδα έχει ένα ρυπαντικό αποτύπωμα για τις ακτές της. Έχω μαζέψει πάρα πολλά ποτσίγαρα, πάρα πολλά καλαμάκια και εάν μπορούσα να κάνω μια παρένεση είναι να μπορούμε αυτά τα πράγματα να τα κρατάμε και να τα παίρνουμε μαζί μας όταν φεύγουμε. Είναι ένας χώρος απίθανου κάλους ο Σχοινιάς. Θα δείτε ότι σε όλη την ακτή δεν υπάρχει ένας κάδος. Εάν προχωρήσετε λίγο προς το δάσος, θα δείτε πάρα πολλά σκουπίδια. Εάν μιλήσετε με τους υπεύθυνους του φορέα διαχείρισης, θα σας μιλήσουν για τα προβλήματα της εγκατάλειψης. Αλλά και οι παραλίες της Γλυφάδας πλημμύρισαν από κόσμο, αφού πολλές εθελοντικές ομάδες με την υποστήριξη του Δήμου ένωσαν τις δυνάμεις τους για να καθαρίσουν τις νότιες ακτές του νομού. Είμαστε όλοι μαζί εδώ, καθαρίζουμε την παραλία της Γλυφάδας και βέβαια θα υπάρξουν και επόμενες δραστηριότητες, μιας και ο εθελοντισμός είναι πραγματικά η μοναδική έκφραση της ανιδιοτελούς προσφοράς. Μάλιστα, τα περισσότερα σκουπίδια ήταν κρυμμένα στο βυθό. Όπως βλέπετε, το έργο μας ουσιαστικά είναι συμβολικό. Αυτό είναι μόνο ένα μικρό κομμάτι από τα σκουπίδια που υπήρχαν στο βυθό της περιοχής.